Αυτή είναι μια πραγματική φωτογραφία ενός ανθρώπινου εγκεφάλου. Όλες οι σκέψεις μας, τα όνειρα και οι αναμνήσεις μας χωράνε μέσα σε αυτό το μυστηριώδες όργανο. Ο εγκέφαλος είναι το πιο περίπλοκο όργανο του σώματός μας, ικανό για εκπληκτικά επιτεύγματα και ιδιόρυθμες ικανότητες. Ακολουθούν 50 συναρπαστικά γεγονότα για το πώς λειτουργεί αυτό το θαυματουργό μηχάνημα. 1. Παρόλο που ο εγκέφαλός σας επεξεργάζεται σήματα πόνου από όλο το σώμα σας, ο ίδιος δεν αισθάνεται πόνο, καθώς δεν έχει υποδοχής πόνου. Αυτός είναι ο λόγος που οι χειρουργοί μπορούν να πραγματοποιούν χειρουργική επέμβαση στον εγκέφαλο ενώ ένας ασθενής είναι πλήρως ξύπνιος. Ανατριχιαστικό, παρά την απουσία πόνου στον ίδιο τον εγκέφαλο, οι ιστοί γύρω από αυτόν έχουν υποδοχής πόνου, κάτι που προκαλεί τη δυσφορία και αυτούς τους ενοχλητικούς πονοκεφάλους που όλοι γνωρίζουμε. 2. Ο μέσος ανθρώπινος εγκέφαλος έχει διαστάσεις περίπου 140 χιλιοστά ή 5,5 ίντσες πλάτος, 167 χιλιοστά ή 6,5 ίντσες μήκος και 93 χιλιοστά ή 3,6 ίντσες ύψος. 3. Ο μέσος εγκέφαλος ζυγίζει περίπου 1,4 κιλά ή 3 λίβρες. Παρά το μικρό του μέγεθος, είναι μια εξαιρετικά πολύπλοκη γεννήτρια και το βάρος του αλλάζει όσο μεγαλώνουμε. 4. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος αναπτύσσεται με εκπληκτικό ρυθμό. Ο εγκέφαλος ενός νεογέννητου είναι περίπου το 1/4 του μεγέθους ενός ενήλικα και διπλασιάζεται τον πρώτο χρόνο. Μέχρι την ηλικία των 3 ετών φτάνει περίπου το 80% του πλήρους μεγέθους του και μέχρι τα 5 έχει σχεδόν πλήρως αναπτυχθεί στο 90%. Τα μωρά γεννιούνται με σχεδόν όλα τα εγκεφαλικά κύτταρα που θα έχουν στη ζωή τους, αλλά οι συνάψεις μεταξύ των νευρώνων αυξάνονται ραγδαία καθώς μαθαίνουν. 5. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει το μεγαλύτερο προμετωπιαίο φλοιό μεταξύ των ζώων. Αυτό το μοναδικό χαρακτηριστικό επιτρέπει τη λήψη πολύπλοκων αποφάσεων και ξεχωρίζει τον άνθρωπο από τα άλλα ζώα. 6. Περίπου το 60% του εγκεφάλου αποτελείται από λίπος. Είναι το πιο λιπαρό όργανο του σώματος και αυτά τα λίπη είναι απαραίτητα για τη λειτουργία του εγκεφάλου και τη συνολική υγεία. Το υπόλοιπο 40% περιλαμβάνει νερό, πρωτεΐνες, υδατάνθρακες και άλατα, μαζί με νευρώνες, νευρογλιακά κύτταρα και ένα δίκτυο αιμοφόρων αγγείων. Δεν είναι μυς, αλλά ακριβώς όπως ένας μυς, είναι πανίσχυρος στις πνευματικές ασκήσεις. 7. Παρόλο που αποτελεί μόνο το 2% του σωματικού σας βάρους, ο εγκέφαλός σας καταναλώνει περίπου το 20% της ενέργειας του σώματός σας. Καταναλώνει γλυκόζη ως κύρια πηγή ενέργειας. Η έλλειψη γλυκόζης μπορεί να επηρεάσει την ικανότητα του εγκεφάλου σας να σκέφτεται και να λειτουργεί. Ίσως γι' αυτό μας ελκύουν τόσο τα γλυκά για αυτή τη γρήγορη τόνωση του εγκεφάλου. Ωστόσο, η υπερβολική κατανάλωση ζάχαρης μπορεί να επηρεάσει αρνητικά τη μνήμη και τις ικανότητες μάθησης με την πάροδο του χρόνου. 8. Η κατανάλωση μιας ισορροπημένης διατροφής πλούσια σε ω3 λιπαρά οξέα, αντιοξυδωτικά και βιταμίνες μπορεί να ενισχύσει την υγεία του εγκεφάλου. 9. Η επιφάνεια του εγκεφάλου, ή φλοιός, καλύπτεται από πτυχές που ονομάζονται έλικες και άβλακες, που αυξάνουν την επιφάνειά του και επιτρέπουν μεγαλύτερη ικανότητα επεξεργασίας. 10. Κάθε ημισφαίριο του εγκεφάλου ελέγχει την αντίθετη πλευρά του σώματος. 11. Ο μετοπιαίος λοβός του εγκεφάλου ελέγχει την ανώτερη σκέψη, τη λήψη αποφάσεων και είναι υπεύθυνος για τον έλεγχο των παρορμήσεων. 12. Η παρεγκεφαλίδα, στο πίσω μέρος του εγκεφάλου, είναι υπεύθυνη για τον έλεγχο της κίνησης και την ισορροπία. 13. Αν συμπεριλάβετε κάθε μικροσκοπικό τριχοειδές και διακλάδωση, ο μέσος ανθρώπινος εγκέφαλος μπορεί να έχει ένα εκπληκτικό δίκτυο από 640 χιλιόμετρα ή 400 μίλια αιμοφόρα αγγεία. 14. Το ροζ-γκρι χρώμα του εγκεφάλου σας οφείλεται στην πλούσια παροχή αίματος. Το αίμα ρέει στον εγκέφαλο με περίπου 750 χιλιοστόλιτρα ανά λεπτό, εξασφαλίζοντας την επαρκή παροχή οξυγόνου και θρεπτικών συστατικών απαραίτητων για τη λειτουργία του εγκεφάλου. 15. Η άσκηση μπορεί να βελτιώσει την υγεία του εγκεφάλου, αυξάνοντας τη ροή αίματος, προάγοντας την ανάπτυξη νέων νευρώνων και βελτιώνοντας τη διάθεση. 16. Χρησιμοποιώντας περίπου το 25% του προσλαμβανόμενου οξυγόνου, ο εγκέφαλος εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από το φρέσκο οξυγόνο για να συνεχίσει να λειτουργεί βέλτιστα, επειδή τα εγκεφαλικά κύτταρα θα πεθάνουν αν σταματήσει η παροχή αίματος που μεταφέρει οξυγόνο. 17. Υπάρχουν περίπου 86 δισεκατομμύρια νευρώνες στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Αυτά τα δισεκατομμύρια νευρώνων δημιουργούν ένα περίπλοκο δίκτυο επικοινωνίας μέσα στον εγκέφαλο. 18. Οι νευρώνες επικοινωνούν μέσω ηλεκτρικών σημάτων, δημιουργώντας εγκεφαλικά κύματα. Αυτά τα κύματα ποικίλουν σε συχνότητα, από γρήγορα κύματα που σχετίζονται με την εγρήγορση έως βραδαία κύματα κατά τη διάρκεια του βαθέως ύπνου. 19. Οι νευρώνες του εγκεφάλου σας δεν αναγεννώνται τόσο συχνά όσο άλλα κύτταρα του σώματος, καθιστώντας τον ευαίσθητο σε βλάβες. 20. Ο αιματοεγκεφαλικός φραγμός προστατεύει τον εγκέφαλό σας από τοξίνες, αλλά περιορίζει και τη χορήγηση ορισμένων φαρμάκων. 21. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει περίπου 100 τρισεκατομμύρια συνάψεις. Κάθε φορά που δημιουργείται μια ανάμνηση, σχηματίζονται νέες συνάψεις μεταξύ των νευρώνων.
Ο εγκέφαλος κάθε ατόμου έχει ένα μοναδικό δακτυλικό αποτύπωμα συνάψεων που διαφοροποιεί το δικό σας νοητικό χάρτη από οποιοδήποτε άλλου. 22. Η αποθηκευτική ικανότητα του εγκεφάλου είναι τεράστια. Παρόλο που δεν χρησιμοποιούμε το 100% του εγκεφάλου μας ταυτόχρονα, η ικανότητά του να αποθηκεύει πληροφορίες είναι ουσιαστικά απεριόριστη χάρη στη φύση των συνάψεων των νευρώνων. Εκτιμάται ότι είναι περίπου 2,5 petabytes ή 2,5 εκατομμύρια gigabytes, που ισοδυναμεί με 3 εκατομμύρια ώρες βίντεο. Αυτή η τεράστια αποθηκευτική ικανότητα μας βοηθά να θυμόμαστε εμπειρίες για μια ολόκληρη ζωή. 23. Αντί για μια τοποθεσία αποθήκευσης, οι αναμνήσεις κατανέμονται σε διάφορες περιοχές του εγκεφάλου και η ανάκτησή τους περιλαμβάνει την ενεργοποίηση διαφόρων περιοχών. 24. Κατά μέσο όρο, ο ενήλικος εγκέφαλος παράγει περίπου 50.000 έως 70.000 σκέψεις την ημέρα, που αντιστοιχούν σε περίπου 35 έως 48 σκέψεις το λεπτό, αν και πολλές από αυτές είναι επαναλαμβανόμενες, τονίζοντας πως το μυαλό μας επεξεργάζεται συνεχώς ιδέες. 25. Οι νευρώνες στον εγκέφαλό σας μπορούν να μεταδώσουν πληροφορίες με ταχύτητα έως και 431 χιλιόμετρα ανά ώρα ή 268 μίλια ανά ώρα, που αντιστοιχεί σε περίπου 120 μέτρα ανά δευτερόλεπτο. Αυτή η υψηλή ταχύτητα σας επιτρέπει να αντιδράτε, να σκέφτεστε και να αισθάνεστε ταχύτερα από τους περισσότερους υπολογιστές. 26. Ο εγκέφαλός μας λειτουργεί με ηλεκτρικούς παλμούς, με τους νευρώνες να πυροδοτούν συνεχώς για να μεταδώσουν σήματα. Ο εγκέφαλος παράγει περίπου 20 βατ ισχύως. Αυτό είναι αρκετό για να ανάψει ένα μικρό λαμπτήρα. 27. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι ένας εξαιρετικά αποδοτικός μηχανισμός. Σε όρους υπολογιστικής ισχύως, εκτελεί εργασίες ισοδύναμες με 1 δισεκατομμύριο δισεκατομμύρια, 1, ακολουθούμενο από 18 μηδενικά, μαθηματικούς υπολογισμούς ανά δευτερόλεπτο, ενώ χρησιμοποιεί μόνο 20 βατ ενέργειας. 28. Ο εγκέφαλος διαθέτει εξειδικευμένα κύτταρα, που ονομάζονται νευρογλιακά κύτταρα, τα οποία υποστηρίζουν τους νευρώνες με ποικίλους τρόπους. 29. Ο εγκέφαλος επεξεργάζεται τις πληροφορίες από τις αισθήσεις σε διάφορες περιοχές. Για παράδειγμα, η όραση επεξεργάζεται στον ηνιακό λοβό, ενώ η ακοή και η όσφρηση έχουν τις δικές τους εξειδικευμένες περιοχές. 30. Η βραχυπρόθεσμη μνήμη του ανθρώπινου εγκεφάλου μπορεί να συγκρατήσει μεταξύ 5 και 9 στοιχεία τη φορά, με το μέσο όρο να είναι περίπου 7 στοιχεία για περίπου 20 έως 30 δευτερόλεπτα. Αυτό το όριο, που συχνά αποκαλείται νόμος του Μίλλερ, προκύπτει από το έργο του γνωστικού ψυχολόγου George A. Miller. Το άρθρο του το 1956, ο μαγικός αριθμός 7, συν ή πλην 2, ανέδειξε τα όρια της ανθρώπινης επεξεργασίας πληροφοριών και είναι ένα από τα πιο συχνά αναφερόμενα έργα στη ψυχολογία. 31. Ο εγκέφαλός σας αποθηκεύει πληροφορίες σε κομμάτια, γι' αυτό και οι αριθμοί τηλεφώνου συχνά ομαδοποιούνται. 32. Η μακροπρόθεσμη μνήμη έχει μια δυνητικά απεριόριστη χωρητικότητα και μπορεί να αποθηκεύσει πληροφορίες για μια ολόκληρη ζωή. 33. Η σύνδεση εντέρου εγκεφάλου συσχετίζει την υγεία του πεπτικού συστήματος με την ψυχική ευεξία. Το έντερό σας παράγει νευροδιαβιβαστές, όπως η σερωτονίνη, που επηρεάζουν τη διάθεση και τη γνωστική σας λειτουργία. Γι' αυτό μερικές φορές το έντερο αποκαλείται ως ο δεύτερος εγκέφαλος. 34. Άτομα με υψηλότερο δείκτη νοημοσύνης IQ συχνά συμμετέχουν σε υποθετικές συζητήσεις και σενάρια, μια συνήθεια που ενισχύει τη δημιουργική σκέψη και τις δεξιότητες επίλυσης προβλημάτων. 35. Η ντοπαμίνη, μια χημική ουσία του εγκεφάλου, αποκαλείται συχνά η ορμόνη της ευτυχίας και παίζει βασικό ρόλο στην υποκίνηση και την ανταμοιβή. Όταν πετυχαίνετε στόχους, ο εγκέφαλός σας απελευθερώνει ντοπαμίνη, ενισχύοντας τη θετική συμπεριφορά. Αυτό είναι το σύστημα ανταμοιβής του εγκεφάλου. 36. Το χιούμορ ενεργοποιεί το κέντρο ανταμοιβής του εγκεφάλου, απελευθερώνοντας ενδορφίνες. Ομοίως, το χαμόγελο μπορεί να ξεγελάσει τον εγκέφαλό σας ώστε να αισθανθεί πιο χαρούμενος, απελευθερώνοντας χημικές ουσίες που προκαλούν εφορία. 37. Το μυαλό σας είναι τόσο ισχυρό που και μόνο η πίστη στην αποτελεσματικότητα μιας θεραπείας μπορεί να προκαλέσει πραγματικές βιολογικές αλλαγές στο σώμα σας. Αυτό είναι γνωστό ως το φαινόμενο πλασίμπο και δείχνει την ισχυρή επιρροή του εγκεφάλου στο σώμα. 38. Ο εγκέφαλός μας είναι εκ φύσεως προκατηλημένος προς ορισμένους τύπους ανθρώπων, εμφανίσεων και καταστάσεων, λόγω εξελικτικών παραγόντων, συχνά χωρίς καν να το αντιλαμβανόμαστε. 39. Οι μυρωδιές σχετίζονται πολύ με τη μνήμη, λόγω της ανατομίας του εγκεφάλου, που συνδέει τον οσφρητικό βολβό απευθείας με τα κέντρα μνήμης. Μια οικία μυρωδιά μπορεί να σας μεταφέρει πίσω σε έντονες παιδικές αναμνήσεις. 40. Ο εγκέφαλος φωτίζει διαφορετικά όταν σκέφτεται αγαπημένα πρόσωπα σε σύγκριση με απλά γνωστούς. Ο εγκέφαλός σας απελευθερώνει οκιτοκίνη, ντοπαμίνη και σερωτονίνη όταν αισθάνεστε αγάπη ή συναισθηματική σύνδεση. Είναι ένα ενσωματωμένο σύστημα ανταμοιβής που έχει σχεδιαστεί για να προάγει τη συναισθηματική σύνδεση και τις κοινωνικές σχέσεις. 41. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει μια προκατάληψη προς την αρνητικότητα.
Ο εγκέφαλός σας έχει μια φυσική τάση να θυμάται τις αρνητικές εμπειρίες πιο εύκολα από τις θετικές, κάτι που θεωρείται εξελικτική προσαρμογή για επιβίωση. 42. Οι αριστερόχειρες συχνά χρησιμοποιούν και τα δύο ημισφαίρια του εγκεφάλου πιο ομοιόμορφα, ειδικά όταν επεξεργάζονται πρόσωπα, κάτι που μπορεί να τους κάνει καλύτερους στο να κάνουν πολλά πράγματα ταυτόχρονα. 43. Ωστόσο, η πολυδιεργασία είναι στην πραγματικότητα ένας μύθος. Ο εγκέφαλος δεν μπορεί να κάνει πολλαπλές εργασίες ταυτόχρονα. Όταν νομίζουμε ότι κάνουμε πολυδιεργασία, ο εγκέφαλος επικεντρώνεται μόνο σε μία εργασία τη φορά, μεταβαίνοντας γρήγορα από τη μία στην άλλη, γεγονός που τελικά μπορεί να μειώσει τη συνολική παραγωγικότητα. 44. Οι άνθρωποι μπορούν να επεξεργαστούν εικόνες ταχύτερα από κείμενο, γι' αυτό οι εικόνες αφήνουν τόσο δυνατές εντυπώσεις. Ο εγκέφαλος μπορεί να αναγνωρίσει ολόκληρες εικόνες σε μόλις 13 χιλιοστά του δευτερολέπτου. Είναι μια απόδειξη της αποτελεσματικότητας και της δύναμης του οπτικού μας συστήματος. 45. Ο εγκέφαλός σας φιλτράρει συνεχώς πληροφορίες. Αυτή η διαδικασία αποτρέπει από το να κατακλείζεστε από αισθητηριακές εισρωές και επιτρέπει την εστίαση στις σημαντικές πληροφορίες. 46. Έως και το 95% της δραστηριότητας του εγκεφάλου σας λαμβάνει χώρα στο υποσυνείδητο, περιλαμβάνοντας συνήθειες, αναμνήσεις και σκέψεις που διαμορφώνουν την καθημερινή σας συμπεριφορά χωρίς να το συνειδητοποιείτε. 47. Ο εγκέφαλος συνεχώς προβλέπει το τι θα συμβεί στη συνέχεια, χρησιμοποιώντας μοτίβα από προηγούμενες εμπειρίες. 48. Το χασμουριτό θεωρείται ότι βοηθά στη ψήξη του εγκεφάλου όταν υπερθερμαίνεται από έντονη δραστηριότητα. 49. Ο ύπνος είναι απαραίτητος για την υγεία του εγκεφάλου. Απομακρύνει τις τοξίνες από τον εγκέφαλο και παίζει καθοριστικό ρόλο στην εδραίωση των αναμνήσεων, ενισχύοντας τις σημαντικές αναμνήσεις και απορρίπτοντας τις περιττές. 50. Όταν κοιμάστε, ο εγκέφαλός σας δεν απενεργοποιείται. Αντίθετα, γίνεται ακόμη πιο ενεργός καθώς επεξεργάζεται τις πληροφορίες της ημέρας, οργανώνει αναμνήσεις και ορισμένες φορές εργάζεται ακόμη και για την επίλυση προβλημάτων της πραγματικής ζωής. Κατά τη διάρκεια ορισμένων φάσεων του ύπνου, η δραστηριότητα του εγκεφάλου αυξάνεται σε συγκεκριμένες περιοχές, προκαλώντας τα όνειρα. Πολλοί πιστεύουν ότι τα όνειρα είναι κάτι παραπάνω από τυχαίες σκηνές. Μπορούν να αποτελέσουν πραγματική πηγή έμπνευσης ή ένα μέσο αντιμετώπισης προκλήσεων. Ορισμένοι επιστήμονες θεωρούν ότι τα όνειρα λειτουργούν ως φυσική ενίσχυση της συναισθηματικής και ψυχικής υγείας, βοηθώντας μας να επεξεργαστούμε τα συναισθήματα και τις εμπειρίες με μοναδικό τρόπο. Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην χάσετε αυτά τα 25 εκπληκτικά γεγονότα για το σύμπαν. Ποιο γεγονός σας εξέπληξε περισσότερο, πείτε μου στα σχόλια. Πατήστε like, κοινοποιήστε και κάντε δωρεάν εγγραφή για περισσότερες εντυπωσιακές επιστημονικές πληροφορίες. Πατήστε και το καμπανάκι ειδοποιήσεων για να μην χάσετε νέα βίντεο.